ποια είναι η φιλοδοξία, τι θα περιμένει κάποιος από αυτή την ημερίδα πριν περάσουμε και στα υπόλοιπα? Καταρχάς να πούμε ότι είναι συνέδριο το οποίο γίνεται και στην παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας, διότι ο πρωτογενής τομέας είναι μία από τις προτεραιότητες και του ίδιου του Προέδρου αλλά και του προγράμματος διακυβέρνησης. Γίνεται σε συνεργασία του Υπουργείου Γεωργίας, του Γραφείου Επιτρόπου Ισότητας και στόχος είναι ακριβώς να συζητήσουμε ποιο είναι το μέλλον της υπαίθρου, της κοινότητας του Τρόδους και ποιος είναι ο ρόλος των γυναικών, των αγροτισσών σε αυτήν την προσπάθεια. Ο λόγος που ενσωματώνεται η διάσταση του φύλου και θα μιλήσουμε και συγκεκριμένα για τις γυναίκες είναι επειδή να πω ότι πάντοτε, διαχρονικά τουλάχιστον, οι γυναίκες, οι αγρότισσες βρίσκονταν στην αορατότητα ενώ έχουν προσφέρει στην οικονομία, την κυπριακή οικονομία, μεταξύ άλλων ενώ είχαν αναλάβει τις οικογένειες τους, ξύπνουσαν το πρωί, πήγαιναν στα χωράφια, ακολούθως πίσω στην οικογένεια, μετά ξανά το βράδυ να προχωρήσουν να κάνουν τις δουλειές τους έξω. Ποτέ όμως δεν είχαν αναγνωριστεί ως εργάτριες. Επειδή ο ρόλος ο κύριος αφορούσε τους άντρες, τους αγρότες. Κάποιος θα έχει παραστάσει επειδή οι αγροτικές δουλειές είναι πιο δύσκολες και επομένως οι άντρες ήταν αυτοί που καλούνταν, έτσι το έχω στο μυαλό τους, να τα φέρουν εις πέρας, αλλά η πραγματικότητα ήταν κάπως διαφορετική, γιατί μαζί με τον άντρα πήγαινε πάντοτε και η γυναίκα για να βοηθήσει συνήθως. Πέσατε και εσείς στην ίδια παγίδα, είπατε πήγαινε να βοηθήσει και ακριβώς δεν ήταν μόνο βοήθεια, έτσι το είχαμε στο μυαλό μας, έτσι ήταν το αφήγημα μας, αλλά όσες έχουμε ζήσει, έχουμε συνομιλήσει με γυναίκες αγρότισσες, δεν ήταν απλή βοήθεια, ήταν ισότιμη εργασία. Και όμως βρίσκονταν στην αορατότητα και αυτό είναι που θέλουμε να αναδείξουμε, το ρόλο που έχει παίξει η γυναίκα η αγρότισσα, η γυναίκα της υπαίθρου και ποιος είναι ο ρόλος που ακόμη μπορεί να παίξει προς ενίσχυση του πρωτογενή μας τομέα. Και αυτό δεν είναι κάτι που λέμε μόνο εμείς, είναι όντως μια προσπάθεια που κάνει το γραφείο μας μέσα από τη νέα στρατηγική για την ισότητα των φύλων, να ενσωματώσουμε τη διάσταση αυτή και των γυναικών και των ανδρών σε πολιτικές και δράσεις, και εννοείται ότι ο τομέας της γεωργίας, της υπαίθρου, της επιχειρηματικότητας των γυναικών και στην υπαίθρο θα λάβουμε υπόψη. Όμως έρχεται και η Ευρωπαϊκή Ένωση που τονίζει ακριβώς την ανάγκη να ληφθούν υπόψη οι διαφορετικές ανάγκες που έχουν οι γυναίκες και οι άντρες σε αυτόν τον τομέα και ποιες πολιτικές πρέπει να γίνουν ώστε να ενισχυθεί αυτός ο τομέας και από τα δύο φύλλα. Και προς αυτήν την κατεύθυνση θα κάνουμε κάποιες δράσεις μαζί με το Υπουργείο Γεωργίας, το Υφυπουργείο Έρευνας, Καινοτομίας και Ψηφιακής Πολιτικής, την Επίτροπο Περιβάλλοντος, με στόχο να ενισχύσουμε τις ικανότητες και των γυναικών, τις οικονομικές τους, χρηματοοικονομικές τους ικανότητες, αλλά και τις ψηφιακές τους ικανότητες, ώστε οι γυναίκες επιχειρηματίες που κάνουν τα γλυκά του κουταλιού, σουσούκο κτλ. Να μπορούν να παρουσιάζουν τις επιχειρήσεις τους και ψηφιακά και να κινηθούν στις νέες εποχές που απαιτεί το σήμερα. Έχουμε κάποια εικόνα για το τι επικρατεί σήμερα στην υπαίθρο μας, σε αυτό το κομμάτι το οποίο μας περιγράφεται? Επικρατεί ακόμη η αορατότητα των γυναικών. Ήρθα σε επαφή με την Ένωση Κυπρίων Αγροτών τις γυναίκες. Είχα έρθει σε επαφή με έναν όμιλο διαφορετικών γυναικών της υπαίθρου. Οι επιχειρήσεις που έχουν μικροεπιχειρήσεις, πολλές φορές και ατομικές ή με 2-3 άτομα, κρατούν ζωντανά τις κοινότητες τους. Και αυτό δεν αναδεικνύεται και επιμένουμε να παρουσιάζουμε αυτόν τον χώρο λες και δεν υπάρχουν οι γυναίκες. Και αυτό θέλουμε να φέρουμε να δώσουμε ορατότητα.
Θα υπάρξει κάποιο είδους, νομίζω το αναφέρατε, κάποιο είδους οικονομική στήριξη, ούτως ώστε να μπορούν να παραμένουν πάνω στις αγροτικές κοινότητες και να μπορούν να ξεκινήσουν κάποια επιχειρηματικά σχέδια, τις μικρές τους βιοτεχνίες. Υπάρχουν και κονδύλια από το Υπουργείο Εμπορίου που μπορούν και νέες γυναίκες και νέοι άντρες βεβαίως που θέλουν να ασχοληθούν στην Ύπαιθρο και προς αυτήν την κατεύθυνση θα κινηθούμε. Όμως είναι πρώτα απ' όλα σημαντικό να αναγνωρίσουμε για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε. Και αυτό είναι βασική αρχή και του γραφείου μας. Αναγνωρίζουμε έναν πρόβλημα για να έρθουμε να ενισχύσουμε και να λάβουμε εκείνες τις πολιτικές που χρειάζονται, εκείνα τα μέτρα που χρειάζονται για να μπορέσουμε να προωθήσουμε την ισότητα και την ισοτιμία μεταξύ γυναικών και ανδρών. Δεσμευόμαστε από κάποιες ευρωπαϊκές συμβάσεις για να φτάσουμε κάποια ευρωπαϊκά στάνταρ? Κοιτάξτε, είναι βασικές αρχές και αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης από μόνη της η ισότητα των φύλων. Για να μιλήσω για το θέμα που αφορά βέβαια εννοείται το γραφείο μας. Και υπάρχει η κοινή αγροτική πολιτική που περιλαμβάνει ακριβώς τις γυναίκες και την πρόθεση της ισότητας των φύλων στην αγροτική πολιτική της ΕΕ. Άρα ναι, πρέπει να ακολουθήσουμε κάποιες βασικές αρχές, κάποιες κατευθυντήριες γραμμές για να μπορέσουμε να φτάσουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Μάλιστα. Κυρία Χριστοδούλα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχηθούμε κάθε επιτυχία στο εγχείρημα και στο οποίο θα επανέλθουμε για να στηρίξουμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.